Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καινούργιο επεισόδιο γυρίζοντας και θα ανακαλύψουμε μαζί τον κόσμο του drift. Τώρα τι είναι αυτό, μη με ρωτήσετε. Το μόνο που ξέρω είναι ότι έχει κάτι παντιλίκια, κάτι ανάποδα τιμόνια, κάτι τετακέ και γι' αυτό είμαι σήμερα εδώ στις Αφίδινες, στο καρτόδρομο, όπου προπονούνται αθλητές του καρτ και αθλητές του drift. Πάμε να το ανακαλύψουμε παρέα. Κώστα Άνθιμε. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Μια χαρά. Πες μου τώρα, ήθελα πραγματικά, σε έβλεπα που έκανες προπόνηση και ήθελα πραγματικά να σε ρωτήσω για τα παιδικά σου χρόνια. Τι σου έχει φταίξει το αυτοκινητάκι αυτό και το έχεις λιώσει στα παντιλίκια, στα τετακέ και σε όλα αυτά? Η αλήθεια είναι ότι έχω περάσει πολύ δύσκολα χρόνια και μου βγαίνει τώρα στα γεράματα. Και την πληρώνει το αυτοκίνητο? Πάντα. Είμαστε εδώ σε μια πίστα στις Αφίδινες που προπονείστε για τον drift. Τι είναι αυτό το πράγμα? Το drift είναι η πλαγιολίσθηση. Είναι ένας αγώνας ο οποίος καταρχάς είναι αναγνωρισμένος αγώνας. Υπάρχει πανελλήνιο πρωτάθλημα, υπάρχει πανευρωπαϊκό, υπάρχει παγκόσμιο. Η Ελλάδα είναι σε πολύ ψηλά σκαλιά, ας το πούμε έτσι, στο drift, χωρίς υποδομές βέβαια. Κλασικό. Ναι. Είναι ένα δύσκολο άθλημα. Δεν φτάνει μόνο η υποδύναμη του αυτοκινήτου και το στήσιμο. Μεγάλο ρόλο παίζουν τα χέρια του οδηγού. Αυτό το αυτοκίνητο, για να το ετοιμάσεις ώστε να πάρει μέρος σε έναν αγώνα drift, τι κοστίζει περίπου? Τι αλλαγές χρειάζεται? Χρειάζεται αλλαγές στα πάντα. Ειδικά το συγκεκριμένο αυτοκίνητο, ένα παλιό αυτοκίνητο του 81, ένα Toyota Starlet, το οποίο ήταν ένα συμβατικό αυτοκίνητο 1300 κυβικά και πήγαινες για ψώνια. Λοιπόν, πρέπει να αλλάχτούν τα πάντα. Από το μοτέρ του, τη μηχανή του δηλαδή, τη μετάδοση, το στήσιμό του, ανάρτηση, ζάντες, να φτιαχτούν τα τιμόνια, ας πούμε, για να στρίβει πολύ την ώρα της πλαγιολίσθησης. Είναι ένα πολύ ακριβό χόμπι, θα έλεγα. Χρήστο, πάλι μπροστά μου και εδώ στις Αφίδινες. Δεν με αφήνεις να κουνήσω ρούπι από την πεντέλη. Φίλε, εγώ φταίω. Όπου πάω μπροστά μου ξεφυτρώνει, σαν τα μανιτάρια κι εσύ. Λοιπόν, εδώ κάνουμε drift. Ναι. Έχουμε τον Κώστα τον Άνθιμο και πάμε να τον συναντήσουμε μέσα στην πίστα με το αυτοκίνητό του, το χιλιοπειραγμένο, που είναι αθλητής του drift. Πες μου λίγο από την προπόνηση, τι κατάλαβες? Τι να καταλάβω, η αδρεναλίνη στα ύψη, μιλάμε το στομάχι μου τσίτα συνέχεια, έτσι. Ανακατεύτηκες μόνο που τον έβλεπες? Είναι φοβερός, είναι φοβερός.
Κώστα, για πες μου, φυσική κατάσταση χρειάζεται για αυτό το άθλημα? Φυσική κατάσταση φυσικά χρειάζεται, και επειδή και το άθλημα το δικό μου από μικρό παιδί είναι άλλο, η φυσική κατάσταση είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας για πολλούς λόγους. Φυσικά, αν θέλεις να έχεις καλή φυσική κατάσταση, παίζει ρόλο και η διατροφή, παίζει ρόλο και η γυμναστική, και επειδή έχεις πολλές πιέσεις μέσα στο αυτοκίνητο την ώρα της πλαγιολίσθησης, για μένα το πιο σημαντικό πράγμα είναι να έχεις πολύ δυνατό αυχένα. Οπότε εγώ κάνω κάτι ασκήσεις, ας πούμε, αυχένα, για να μπορούν να αντέχουν τις καταπονήσεις. Άρα, εκτός από τη φυσική κατάσταση που σίγουρα χρειάζεται, το επόμενο πράγμα που χρειάζεται είναι αυτά τα πράγματα που πρέπει να φοράς πάνω σου και τα προφυλακτικά που πρέπει να έχεις, είτε στη στολή σου, το κράνος και όλα αυτά. Σίγουρα, ο εξοπλισμός είναι και αυτός πολύ σημαντικός παράγοντας. Πρέπει να φοράς τη φόρμα, και καλό είναι να είναι και πυρήμαχη. Σε περίπτωση πυρκαγιάς πρέπει να έχεις οπωσδήποτε πυροσβεστήρα μέσα στο αυτοκίνητο, και έξω από το αυτοκίνητο να σε περιμένει κάποιος στο team σου με πυροσβεστήρα, αν γίνεται οτιδήποτε. Εντάξει, οι διοργανώσεις έχουν και πυροσβεστικά, έχουν και η διοργάνωση ίδια έχει πυροσβεστήρες. Μπορώ να πω ότι στην Ελλάδα εδώ είναι πολύ γρήγορη αντιμετώπιση σε τέτοια θέματα. Από εκεί και πέρα έχουμε το κράνος μας, έχουμε τα γάντια μας, παπούτσια, πλήρη εξοπλισμό. Οπότε τώρα θα μας πας και μια βόλτα να δούμε τι σημαίνει το drift σιγά σιγά, γιατί είμαι και μεγάλος σε ηλικία εγώ, και δεν είμαι και σε κατάσταση να τρέχω πανικόβλητος μέσα από δεν χωράω να βγω και από το παράθυρο μου. Έχω κάποια κιλά παραπάνω. Το θέμα είναι μην το αγαπήσεις το άθλημα. Άμα το αγαπήσω την πάτησα, θα χαλάσουμε πολλά λεφτά. Για πάμε να δούμε τι κάνεις και στην κίνηση. Ο Θεός μαζί μας! Πώς είσαι? Άμα σταματήσεις καλύτερα. Ευτυχώς τελειώσαμε το γύρισμά με αυτό το τρελό. Κώστας Άνθιμος σε drift
και ευτυχώς θα μείνει τώρα μόνος του να συνεχίσει την προπόνηση για να λάβει μέρος στους αγώνες του. Ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε, Κώστα. Φίλες και φίλοι, ελπίζω να το απολαύσατε. Ήταν ένα ιδιαίτερο γυρίζοντας μέσα σε μια πίστα του drift για να γνωρίσουμε τον Κώστα Άνθιμο και το άθλημα του drift. Σας ευχαριστούμε και αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like στο βίντεο, κάντε subscribe στη σελίδα μου στο YouTube και να είστε σίγουροι θα δείτε πολύ συγκλονιστικά ακόμα βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας! Πώς είσαι? Άμα σταματήσεις καλύτερα. Πονάς? Εντάξει, το πήγα πολύ χαλαρά, ρε. Δεν παρακατητήσει. Λοιπόν, Κώστα, τώρα είμαστε μέσα στο αγωνιστικό χώρο που λέμε. Φοράμε αυτά που πρέπει να φοράμε για να είμαστε ασφαλείς. Και πες μου λίγο τους χορηγούς που έχεις. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους χορηγούς μου. Είναι ο Κοσμάς ο Μέμος που με χορηγεί τα λάστιχά μου για την προπόνηση και για τους αγώνες, το σύστημα ανάρτησης και άλλα διάφορα. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και τον ευχαριστώ πολύ και είναι και πολύ καλό παιδί. Να τον προτιμήσετε δηλαδή όλοι. Κώστας Μέμος. Κοσμάς Μέμος. Κοσμάς Μέμος. Εδώ όμως θα πας σιγά σιγά, είπαμε γιατί έχεις υπερήλικο μέσα και δεν χρειάζεται να κάνουμε πολλές μαγκές. Μόλις βγω, κάνε αυτά που έκανες πριν. Τώρα μπήκες, δεν βγαίνεις, έχεις δεθεί τώρα. Το νου σου ρε μάλι. Λοιπόν, Κώστα, τώρα είμαστε μέσα στο αγωνιστικό χώρο που λέμε. Φοράμε αυτά που πρέπει να φοράμε για να είμαστε ασφαλείς. Και πες μου λίγο τους χορηγούς που έχεις. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ευχαριστήσω πολύ τους χορηγούς μου. Είναι ο Κοσμάς ο Μέμος που με χορηγεί τα λάστιχά μου για την προπόνηση και για τους αγώνες, το σύστημα ανάρτησης και άλλα διάφορα. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ και τον ευχαριστώ πολύ και είναι και πολύ καλό παιδί. Να τον προτιμήσετε δηλαδή όλοι. Κώστας Μέμος. Κοσμάς Μέμος. Κοσμάς Μέμος. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω το Σοκράτη Speed. Είναι πολύ γνωστό στο χώρο των βελτιώσεων, που με βοηθάει όσο αφορά το κομμάτι του αυτοκινήτου στο drift, της βελτίωσης πιο πολύ. Και θέλω να ευχαριστήσω και τον κολλητό μου, τον καλόγυρο, τον Γιώργο, και τον θείο μου, που με βοηθάνε, που είναι δίπλα μου στους αγώνες, και ό,τι πάθει το αυτοκίνητο είναι απίκο. Και θέλω να ευχαριστήσω και τον Μίχα με τα ξύλα εκεί στην Πεντέλης, που με βοηθάει και συνεισφέρει και αυτός σε κάθε αγώνα.